Καλησπέρα, καλησπέρα. Τι μου κάνετε, πώς μου είστε? Για να δούμε ένα μικρό ανοίγμα για επανασύνδεση που μου έχετε ζητήσει. Για όσους δεν το γνωρίζουν, είμαι η Νούλα, Tarot Reader. Και μαζί μου μπορείς να μάθεις το μέλλον σου. Λοιπόν, για να δούμε. Το άνοιγμα είναι γενικό. Είναι άχρονο. Είναι είτε για γυναίκες είτε για άντρες. Εγώ θα μιλήσω στα κορίτσια, αλλά τα αγόρια μπορούν να αντιστρέψουν τα πρόσωπα. Να δούμε μια γενική ενέργεια για επανασύνδεση. Για να δούμε λοιπόν. Καταρχάς, εγώ στη κεντρική ενέργεια έχω σχέσεις σε απόσταση. Σχέσεις που το άλλο πρόσωπο είναι είτε σε άλλη πόλη, είτε σε άλλη χώρα, είτε και άλλης εθνικότητας. Όμως, πιο πολύ είναι η απόσταση που εγώ πιάνω σαν ενέργεια. Επίσης, οι σχέσεις που είναι από το ίντερνετ. Δηλαδή, μπορεί η γνωριμία να έχει γίνει στο ίντερνετ, όμως και κανονικά να έχει γίνει η γνωριμία κάπου. Επειδή είναι μακριά, η επικοινωνία γίνεται μέσω τηλεφώνου και η σχέση μέσω τηλεφώνου. Λοιπόν, τρία κυπέλων, τριάδα βλέπω. Κορίτσι μου, εσύ που με ακούς, είτε είσαι τρίτο πρόσωπο, είτε είσαι παντρεμένη ή σε σχέση και υπάρχει δηλαδή το πρόσωπο που σε ενδιαφέρει είναι τρίτο πρόσωπο στη σχέση σου, είσαι παντρεμένη δηλαδή. Με το 3 κυπέλων, 3 το ράβδον, εγώ αυτό καταλαβαίνω. Παντρεμένη σε βλέπω πιο πολύ. Πιο πολύ παντρεμένη. Δηλαδή εσείς κορίτσια που με ακούτε είστε παντρεμένες οι περισσότερες, όχι όλες, το διευκρινίσουμε, οι περισσότερες. Γιατί εννοείται είναι και για ελεύθερα κορίτσια που είναι αυτές τρίτα πρόσωπα σε κάποια σχέση. Βλέπω ότι για το χωρισμό φταίνε τρίτα πρόσωπα και όταν λέω τρίτα πρόσωπα εννοώ 3 και 4 και 5 είναι της οικογένειας ή σε φιλικό περιβάλλον, τα πρόσωπα τα οποία έχουν εμπλεκεί στη σχέση. Έχεις περάσει πολύ άσχημη κατάσταση εσύ κορίτσι μου, καταθλιπτική θα έλεγα κατάσταση. Έχεις κάτσει πάρα πολύ στο κρεβάτι σου. Δεν είχες όρεξη για τίποτα και πολλά κορίτσια ακόμα δεν έχουν όρεξη για τίποτα. Και ελπίζεις στην επιστροφή του και το καλό είναι ότι για τις περισσότερες τουλάχιστον εγώ βλέπω επανασύνδεση, βλέπω να επιστρέφει το πρόσωπο. Ό,τι και αν έχει γίνει. Ό,τι και αν σου έχει πει, σου είχε κάνει, όποιος και αν έχει μπει ανάμεσά σας, εγώ βλέπω ότι αυτό το πρόσωπο επιστρέφει. Είτε είσαι παντρεμένη είτε όχι. Βλέπω ένα βασιλιά της γης. Δεν ξέρω εάν είναι σε ζώδιο της γης κορίτσια το πρόσωπο που
κορίτσι μου που με ακούς, το πρόσωπο που σε ενδιαφέρει. Αλλά πέφτει πολύ σαν ενέργεια. Μπορεί να έχει οροσκόπο, μπορεί να είναι και η συμπεριφορά του αυτή. Δηλαδή να δουλεύει να ασχολείται με γη, με ζώα, με τέτοια. Ή να είναι πολύ αργός σε όλα ό,τι κάνει, δηλαδή να τα πάει σιγά σιγά τα πράγματα. Βλέπω, κορίτσι μου, ότι εσύ μακριά του δεν μπορείς. Όπως είπα, τόσο καιρό που αυτός λείπει, για μερικούς είναι μήνες, για μερικούς είναι και χρόνια. Τόσο καιρό που αυτός λείπει, εσύ είσαι σε κατάθλιψη. Είσαι σε μια πολύ άσχημη κατάσταση, όμως θα δικαιωθείς με την επιστροφή του. Θα επιστρέψει μετανιωμένος. Αν σε έχει πληγώσει, που το βλέπω σε μερικές καταστάσεις εδώ, θα ζητήσει συγγνώμη, μετανιωμένος. Θα πέσει στα πόδια σου, κορίτσι μου. Αυτός δεν μπορεί χωρίς εσένα. Σ' αγαπάει πάρα πολύ. Και θα πληρώσουν και αυτοί που έχουν μπει ανάμεσά σας, όποιοι και αν είναι. Θα πληρώσουν. Θα μπει δικαιοσύνη. Βλέπω να επιστρέφει πολύ σύντομα. Σε 8 μέρες, 8 εβδομάδες, απάνω σε 8, βλέπω να επιστρέφει σύντομα και βλέπω θα γιορτάσετε μαζί. Θα περάσετε πολύ όμορφες στιγμές. Θα έρθετε πιο κοντά και βλέπω θα έχετε κάτι πιο σίγουρο, κάτι πιο σταθερό. Έχει πέσει ο τροχός, κορίτσια και αγόρια. Έχει πέσει ο τροχός, γυρνάει η τύχη. Τα αρνητικά μετατρέπονται σε θετικά. Θα ζήσεις πολύ ωραίες στιγμές με αυτόν που αγαπάς και σε αγαπάει. Χαίρομαι που βλέπω επανασύνδεση. Χαίρομαι πάρα πολύ. Ειδικά, κορίτσια, αν είσαστε σε ζώδια της φωτιάς, εσείς που με ακούτε τώρα, αυτό σας πιάνει πάρα πολύ. Και κατάθλιψη να έχει περάσει, κορίτσι μου, και άϊπνες νύχτες και να έχεις κλάψει και δεν ξέρω τι. Όχι μόνο ότι είσαι πολύ δυνατή, πολύ δυνατό χαρακτήρα, αλλά θα δικαιωθείς και θα αλλάξουν όλα, όπως είπα. Θα πάνε πάρα πολύ καλά τα πράγματα με σένα και με το πρόσωπο που σε ενδιαφέρει. Θα ξεπεράσετε κάθε εμπόδιο. Κρίση και πάλι ο κόσμος. Ήταν κεντρική ενέργεια πριν ο κόσμος και τώρα πέφτει σαν τελική κάρτα πάλι ο κόσμος. Ολοκλήρωση. Θα έχεις επανασύνδεση σίγουρα με αυτό το άτομο που σε ενδιαφέρει. Θα δικαιωθείς. Όσοι έχουν μπει ανάμεσά σας και έχουν δημιουργήσει όλα αυτά τα προβλήματα θα πληρώσουν από την ανώτερη δύναμη με την κρίση και εσείς θα δημιουργήσετε οικογένεια μαζί. Εσύ και αυτός που αγαπάς και σε αγαπάει, όπως το είπα και πριν. Πολύ θετικό αποτέλεσμα. Και αυτός, μην νομίζεις, παρόλο που σε έχει πληγώσει, έχει φύγει, δεν ξέρω τι, εξαρτάται από την κατάσταση, γιατί είναι γενικό, πάλι σε αγαπάει πάρα πολύ και είσαι πολύ σημαντική για αυτόν.
και δεν μπορεί μακριά σου. Γι' αυτό και επιστρέφει. Έχει καταλάβει το λάθος του. Αυτός ο άντρας. Έχει καταλάβει το λάθος του. Λοιπόν, κορίτσια, αγόρια, αυτή ήταν η πρόβλεψη. Ένα γρήγορο γενικό για επανασύνδεση. Ελπίζω να σας άρεσε. Περιμένω σχόλια. Στη κάμερα. Περιμένω σχόλια. Και να περνάτε καλά. Σας αγαπώ πολύ όλους. Τα φιλιά μου.